Η ανάγνωση πώς πάει? Η ανάγνωση πάει καλά, προχωράω. Έχω διαβάσει εδώ τις επιπεράτες λεπτομέρειες. Από ό,τι έχω διαβάσει μέχρι τώρα θα σου έλεγα, ο αείμνηστος Στόλης Βοσκόπουλος έλεγε ένα τραγούδι που έλεγε Ανεπανάληπτος. Αν διαβάσεις το βιβλίο του κ. Τσίπρα θα το παράφραζε και θα έλεγες αμετανόητος. Ο κ. Τσίπρας δεν μετανιώνει για κάτι, απλώς κάνει ένα ιδιότυπο πολιτικό ghosting. Τι είναι το ghosting? Ακούς νεότερους ανθρώπους στην ηλικία να λένε το εξής, ότι υπάρχουν άνθρωποι που σχετίζονται μεταξύ τους, όχι απαραίτητα προσωπικές, αλλά και φιλικές σχέσεις, και ξαφνικά γίνεται το ghosting. Τι είναι το ghosting? Εκεί που είμαστε φίλοι, αλλά εγώ μπορεί να βαρέθηκα κτλ., εξαφανίζομαι. Αυτό λέγεται ghosting. Δεν δίνω κανένα λογαριασμό, ούτε για ποιο λόγο σταμάτησα να επικοινωνώ μαζί σου, ούτε τίποτα. Έτσι λοιπόν ο κύριος Τσίπρας κάνει ένα ghosting, δηλαδή τώρα δεν θα ασχοληθεί με κανέναν από όλους αυτούς. Του στέλνει και μια ανοιχτή επιστολή μέσω του βιβλίου και όλα καλά καμωμένα. Αλλά δεν φαίνεται να μετανιώνει για κάτι. Νομίζω όμως ότι ο σκοπός του καταφέρνει να πετύχει το σκοπό του. Δηλαδή, ο σκοπός του ποιος είναι? Να τελειώσει όλους τους λογαριασμούς με το πολιτικό του παρελθόν. Δηλαδή, οι ομετρόπαιζοι του παρελθόντος δεν χωράνε στο σημερινό τραπέζι του κ. Τσίπρα. Αυτό όμως, Μαρία, δεν γίνεται και με ψέματα. Στην πολιτική δεν λέμε μόνο αλήθειες. Έχουμε πει ήδη πάρα πολλά ψέματα. Και να θυμίσω ότι δεν εκλέχθηκε με αλήθειες ο κ. Τσίπρας. Πήγε πάνω στο ρεύμα της εποχής. Και τώρα το τι θέλει να κάνουμε αναθεώρηση του παρελθόντος και να μας εξηγήσει την πραγματικότητα που ζήσαμε με τον τρόπο που την έζησε εκείνος, νομίζω ότι είναι κάτι που δεν χωράει στη λογική. Αλλά ο σκοπός του επιτυγχάνεται. Δηλαδή, κόβω όλους τους δεσμούς με το παρελθόν. Άρα, εδώ τώρα τι κάνω? Εξοφλώ τα γραμματεία μου. Δεν χρωστάω σε κανένα. Σας έκανε υπουργούς τότε. Για χύψη δέλτα λόγου σας δίνω και την ευθύνη ότι εσείς φταίγατε για τις τηλεοπτικές άδειες ή ενδεχομένως για άλλα νομοσχέδια κτλ. Και τώρα έρχομαι και προσπαθώ να πω ότι ως πρώην πρωθυπουργός μαζεύω και ένα, φαντάζομαι, μεγάλο ποσό από τις πωλήσεις και άρα έχω μία μαγιά για να προχωρήσω μπροστά. Με ποιους θα προχωρήσει? Με εκείνους οι οποίοι δεν θα είναι σαν τις τάσεις του ΣΥΡΙΖΑ που, όπως τις περιγράφει, τον τραβούσαν, ας πούμε, από το μανίκι προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση. Με εκείνους που θα αναγνωρίσουν την απόλυτη κυριαρχία τους σε ένα αμιγώς αρχηγικό κόμμα, όπου θα είναι ο κύριος Τσίπρας και αυτοί που θα πρέπει να τον πλαισιώνουν για να υπάρχει κόμμα. Πάντως, Μαρία, κάτι που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι το γεγονός αυτό που λέει για τον Πάνο Καμένο και τι πρόλαβε τον Σταύρο Θεοδωράκη. Ότι έχει αναφορά μέσα. Θέλω να πιστεύω ότι αυτό δεν ισχύει. Δηλαδή, αν η κυβέρνηση στη χώρα. 2 λεπτά. Επειδή το λέμε πολλές φορές εδώ και με βάση τα όσα λέει η επιστήμη. Η πολιτική επιστήμη του λέει: ένας τρόπος για να συγκυβερνήσεις είναι να βρεθούν κόμματα όμορα πολιτικά, τα οποία θα αποφασίσουν σε 5 κοινούς στόχους και θα κυβερνήσουν μια χώρα. Και ο δεύτερος είναι, που δεν είναι και ο καλύτερος ο ευκταίος, είναι να βρεθούν 2 κόμματα τα οποία τους βγαίνουν τα κουκιά, όπως προκειμένου γινόταν με το ΣΥΡΙΖΑ και τους ανεξάρτητους Έλληνες, και να συμπορευτούν. Τώρα, αν μέσα σε αυτό έχει να κάνει και το πόσο γρήγορα κάνεις το sprint, φαντάζομαι ότι εγώ, ας πούμε, αν έκανα κόμμα, θα παίρνω το Usain Bolt και θα του έλεγα μήπως και τρέξεις να προλάβουμε να μπούμε στην κυβέρνηση. Εντάξει, αυτά είναι αστεία πράγματα. Ναι, απλώς αυτό που. Ο ένας ήρθε με τις σκάλες και όλος πήγε από το σανσέρ. Και δεν είχαν προαποφασίσει που το βράδυ των εκλογών αγκαλιάζονταν με τον κύριο Καμένο. Το διέψευσε.